Ώρες αγωνίας για τους οδηγούς που περνούσαν με τα αυτοκίνητά τους από την υψηλή γέφυρα της Χαλκίδας όταν κοίταξαν στα κάγκελα και είδαν έναν άνθρωπο να κοιτάει στο κενό. Ήταν μεσημεριανές ώρες. Πολλοί είχαν σχολάσει και επέστρεφαν στα σπίτια τους. Ξαφνικά αυτό που τους παραξένεψε ήταν ένας άντρας να είναι κοντά στα κάγκελα της υψηλής γέφυρας και να κοιτά στο κενό. Σταμάτησαν τα αυτοκίνητά τους και πήγαν κοντά να δουν τι συμβαίνει. Ο ίδιος ήθελε να κάνει βουτιά θανάτου. Κατάφεραν να τον πλησιάσουν και ύστερα από λίγα λεπτά να του αλλάξουν γνώμη. 5 συνάνθρωποι μας έδειξαν ανθρωπιά και ενδιαφέρον και κατάφεραν να γλιτώσουν έναν άνθρωπο ο οποίος ήθελε να βάλει τέλος στη ζωή του. Διαβάστε περισσότερα στο evianews.com.